Γεια σας φίλοι μου, γεια σας φιλαράκια μου καλά. Σήμερα παιδιά 8 Φεβρουαρίου 8 Φεβρουαρίου παιδιά. Η ώρα είναι 11 και 25 πρώτα λεπτά. Πάμε για κυνήγι μπεκάτσας παιδιά. Αλλά πρώτα θα πάμε να σώσουμε εδώ του φίλου μου τον Αντωνάκη, ο οποίος χωρίς να ξέρει πού πάει και πού βρίσκεται μπήκε μέσα στο δάσος παιδιά. Πότε έγινε αυτό? Προχθές. Εχθές. Ναι, προχθές παιδιά. Μπήκε με το αυτοκίνητο σε έναν δρόμο που δεν γνώριζε και βούλεξε, και εν μέσω κακοκαιρίας και βροχής, μήπως δίχως να ξέρει τι θα κάνει, άφησε το αυτοκίνητο και ξεκίνησε με τα πόδια παιδιά να βγει στον πολιτισμό. Τον έπιασε παιδιά μια βροχή καταρακτώδες και τον ήρθε η φαϊνή ιδέα του φίλου μου τον Αντώνη και πήρε τηλέφωνο το 112, και αφού κινητοποιήθηκαν ασθενοφόρα, πυροσβεστικές, ελικόπτερα, αστυνομίες, το 112 παιδιά τον κατεύθυνε προς τη σωστή κατεύθυνση και έγινε παιδιά παπί από τη βροχή, και με τη βοήθεια του Θεού παιδιά βγήκε στους διασώστες. Τον πήγαν στο ΙΣΥ, τον εξέτασαν να δουν μήπως πάρει νερό από πουθενά. Γελάει, τι γελάς ρε? Και τελικά παιδιά, επειδή έχει και πολλούς φίλους, αναγκαστικά με έφερε να κυνηγήσω εγώ εδώ, και την ώρα που περπατούσε προς τους διασώστες, πόσοι μπεκάτσες σήκωσε Αντώνη? 6-7. Σήκωσε 6-7 μπεκάτσες. Από εδώ μέσα δεν μπήκες? Ή από το επόμενο? Και το μεταξύ τώρα ψάχνουμε να βρούμε πού είναι το αυτοκίνητο. Εύκολο. Ή από εδώ μπήκες ή από εδώ μπήκες. Από ποιο δρόμο μπήκες Αντώνη? Δεν θυμάμαι ρε, δεν θυμάσαι. Άρα ψάχνουμε το αυτοκίνητο και χωρίς να ξέρεις πού είναι. Να το βρούμε. Ναι. Και ψάχνουμε παιδιά να δούμε τώρα πού είναι το αυτοκίνητο. Από εδώ μπήκες. Θυμάσαι? Θα τα σε κάτι θυμίζω. Να το, από εδώ. Δεν ξέρει μεταξύ ούτε που πάμε ούτε που βρισκόμαστε. Πιο καλά. Πιο καλά. Και τώρα εγώ πρέπει να μαντέψω πού είναι το αυτοκίνητο. Πέρασες από εδώ ρε? Πού να θυμάμαι ρε? Εκεί που πάμε ρε Αντωνάκη, άμα δεν θυμάσαι? Πάμε τώρα και δεν ξέρουμε που πάμε. Δεν έγραψα αυτά. Κάτω. Θα βλέπω το σκυλί που είναι. Γεια σας φίλοι μου. Λοιπόν παιδιά, θα σας το πω, δεν αντέχω. Ψάχνουμε παιδιά 4 ώρες να βρούμε αυτού του τύπου εδώ. Το βλέπετε? Το αυτοκίνητο. Τελικά δεν το βρήκαμε παιδιά. Δεν το βρήκαμε. Αισθάνθηκα πολύ χάλια θα έλεγα. Αισθάνθηκα βλάκας. Δεν φτάνει που χάθηκε αυτός. Έχασε και τα μάξ, δεν ξέρω, το ψάξα μέσα στη λάσπη. Έφαγα όλο τον τόπο. Τελικά το αυτοκίνητο δεν το βρήκαμε. Και αγανάκτησα, ενώ ξεκίνησα να φύγω από τον Πεντάλοφο. Τελικά σταμάτησα εδώ να κυνηγήσω σε μια πλαγιά για να μην πάει στράφη μέρα. Έλα μαζί μου. Τι? Σηκώθηκε? Ναι. Σοβαρά μιλάς? Ναι. Από πού σηκώθηκε? Την είδες? Την άκουσα. Άλλο τι άκουσες. Εσύ μπορεί να ακούσεις παρανοϊκά πράγματα. Έλα γόρι μου. Ίσως τελικά μας βγει σε καλό, σηκώσουμε λίγα πουλάκια.
Πάμε. Πως εδώ χαζώσαμε, φέρ τύχη, γκαντεμιά. Ξεκινάμε, παιδιά. Ίσως βρούμε πουλάκι εδώ. Ίσως. Μια φαγάτη. Έβγαλα το νος μόνο του. Χωρίς ανοιχτό μπίπερ. Νος, νος, νος. Εδώ, εδώ, από εδώ. Εδώ θα ψάξουμε. Άιντε, προχώρα μπροστά. Μπράβο, αγόρι μου. Πάμε. Το πήρα χαμηλά. Ούτε μια μυρωδιά ακόμα. Από κάτω. Μια μυρωδιά έχει πίσω σε ένα σημείο. Πλανάρισε. Η έρευνα είναι καλή. Αλλά ακόμα πουλί δεν είδαμε. Για να δούμε. Πού είσαι ρε μαλάκα? Πάλι από γύρω ρε. Εδώ πρέπει να έχει ένα πουλί. Αλλά άμα φύγει θα του χάσω. Καλά έρχεσαι ρε. Έλα πάνω ρε μαλάκα. Να το σκύλι, δεν το βλέπεις. Σμπρώξ του πουλί κατά εδώ. Τι ψάξεις να το βρεις? Διώξε το πουλί κατά εδώ, μπέσει κύριε Σμπρώξ του κατά εδώ να φύγει ρε. Πίσω το άφησες. Ρε Αντώνη, σκύψε κάτω, σκύψε, σκύψε. Πού είναι Ρενός? Εδώ είναι το πουλί.
Αυτός ο συνήθως ψέματα δεν λέει. Πού είναι ρε? Πού είναι αγόρι μου? Για πάτα εκεί μήπως είναι εκεί. Τρέλα. Έχω μαζί μου και ένα βίζλα, τον Αντώνη, την Αντωνία, ένα βίζλα πολύ δυνατό. Πού είναι ρε? Μπορεί να είναι εδώ και να μην σηκώνεται, να ξέρεις. Ήδη πήδηξε πριν έρθει το σκυλί. Και είναι εδώ γύρω, του ξαναβρει. Ένα πουλί. Εκείνο μας εμπέζει, παιδιά. Για να το δούμε πού θα είναι τώρα. Σε κανένα ύποπτο μέρος θα το βρούμε. Γεια σας φίλοι μου. Λοιπόν, άλλο ένα κυνήγι με κάτσα στο Βόρειο Εύρο, παιδιά, έφτασε στο τέλος του. Τίποτα δεν είμαστε, παιδιά, να ξέρεις. Να ξέρετε μάλλον. Με πήρε φίλος μου, μου λέει ρε φίλε πάμε να πάρουμε το αυτοκίνητο μου. Χάθηκα στο βουνό, πήγαμε στο βουνό, λέω ρε πού είναι το αυτοκίνητος? Με λέει στον Πεντάλοφο. Ψάχνουμε, μιλάμε, το έφαγα το αυτοκίνητο μέσα στις λάσπες, έτσι. Έκαψα γύρω στα 35-40 λίτρα πετρέλαιο. Έμπαινα έναν δρόμο, έμπαινα. Και τελικά διαπίστωσα ότι δεν ήξερε τελικά που ήταν το αυτοκίνητο. Αφού έφαγα γύρω σε ένα 3ωρο εκεί να το ψάχνουμε, βρήκα κάτι παιδιά με ένα σαμουράι άσπρο που κάνουν, μπαίνουν μέσα στις λάσπες, το έπαιρναν εκεί τα μάξι του Πεντάλοφου. Γεια σας ρε παιδιά, λέω γεια, να με γνώριζαν κιόλας. Λέει τι είναι ρε Τέο? Λέω αυτός εδώ βλάκας που έχω δίπλα, πού χάθηκε ρε παιδιά? Α, μου λέει δεν χάθηκε εδώ, λέει. Χάθηκε λέει στα Πετρωτά. Παιδιά, Αντωνάκης το έχασε, πήδηξε γρανάζι. Πω, πήδηξε δόντι. Ήξερα ότι είναι χαζός, αλλά αυτός του τερμάτισε. Του λέω τι γύρευες εδώ? Βόλτα ήρθε, λέει. Ο άλλος πήρε το αυτοκίνητο, πήγε στο βουνό και δεν ήξερε πού βρίσκονταν. Χάθηκε αυτός, δεν ήξερε ούτε που είναι, ούτε προς τα που πάει, ούτε που είναι το αυτοκίνητο. Χάθηκε εντελώς. Πω, τι μπορείς να πάθεις. Τώρα γυρίσαμε, η ώρα είναι 4:04. Κυνήγησα κιόλας, όπως είδατε έτσι. Μια μισή ωρίτσα έκανα μια πλαγιά, μια βόλτα, πήρα μια φέρμα. Εντάξει. Μη χάλασε όλη τη διάθεση. Τον έβρεσα. Είχα να νευριάσω έτσι πολύ καιρό. Λυπήθηκα, αλλιώς θα τον πετούσα από το αυτοκίνητο έξω. Του λυπήθηκα. Τίποτα δεν είμαστε. Μια χαρά άνθρωπος μέσα σε ένα τετράμενο, παιδιά, πήδηξε δόντι. Πάει Αντωνάκης, παιδιά. Τρελάθηκε. Χάζιψε. Δύσκολα πολύ. Η μέρα ήταν περιπετειώδης. Αυτά φιλαράκια μου. Έως την επόμενη φορά. Γεια σας φίλοι μου, γεια σας φιλαράκια μου, γεια σας. Παιδιά, τίποτα δεν είμαστε. Ένα πουφ, όπως έλεγε ο Στάδες Ψάλτης. Ένα πουφ.